Χαίρετε κυρίες και κύριοι, ελπίζω να είστε όλοι σας καλά. Θα μιλήσουμε και πάλι για την ινσουλίνη. Είναι τόσο σημαντικό να λάβουμε υπόψη μας κάποια θέματα, γιατί από επίσημες έρευνες των τελευταίων 20 ετών έχει αποδειχθεί ότι η ινσουλίνη είναι η αιτία του 90% ιατρικών θεμάτων. Και είναι καιρός να λάβουμε και υπόψη κάποια σοβαρά ακόμα θέματα. Ινσουλίνη και κατακράτηση αλατιού. Όταν η ινσουλίνη είναι σε επίπεδα αυξημένα για πάρα πολύ καιρό και πολλοί άνθρωποι δεν το παίρνουν και χαμπάρι. Ανεβαίνει λοιπόν η πίεση, έχουμε υπέρταση. Γυρνάει ο άλλος και λέει, εντάξει, θα πάω στον γιατρό, θα μου γράψει κάποια φάρμακα για την υπέρταση, το είχε και ο πατέρας μου, το είχε και ο παππούς μου, το είχαν δηλαδή πάρα πολύ πριν από μένα. Το θέμα είναι ότι δεν καθόμαστε με το να πάρουμε κάποιο χάπι για την πίεση και that's it και να τρώμε ό,τι τρώγαμε και πριν και να συμπεριφερόμεθα στον εαυτό μας όπως συμπεριφερόμεθα πριν. Χρειάζεται να κάνουμε μία αλλαγή σιγά σιγά. Που σημαίνει τι? Όταν έχουμε αύξηση της ινσουλίνης, τις περισσότερες φορές, αν όχι 100% και πέρα της κληρονομικότητας, γιατί έχουμε πει ότι 50% είναι η κληρονομικότητα, τα γονίδια κληρονομικότητας, αλλά και τα 50% είναι η επιγενετική. Δηλαδή το περιβάλλον που ζούμε, ο τρόπος που σκεφτόμαστε, ο τρόπος που τρώμε, ο τρόπος που αντιμετωπίζουμε γενικά τον οργανισμό μας, το μυαλό μας και το σώμα μας. Έχει αποδειχθεί λοιπόν ότι όσο αφήνουμε την ινσουλίνη σε μεγάλα επίπεδα, τι γίνεται από εκεί και πέρα? Κρατάει η αλάτι, γιατί εμείς έχουμε μάθει κατά κόρον και πολλές φορές δεν το καταλαβαίνουμε. Τρώμε επεξεργασμένα τρόφιμα τα οποία έχουν μέσα λευκό αλεύρι χωρίς φυτική ίνα, κρυσταλλική ζάχαρη, κακής ποιότητας λάδια, παράλληλα μακαρόνια, ρύζια, σόγια, καλαμπόκια. Όλα αυτά τα πράγματα ανεξέλεκτα και σε μεγάλες ποσότητες εννοούμε, γίνονται αποθήκη ενέργειας μέσω της ινσουλίνης που είναι αποθηκευτική ορμόνη λίπους και το αποτέλεσμα είναι να γίνεται κατακράτηση και του νερού και του άλατος. Ενώ αν μπούμε σε μια διαδικασία κίνησης, διαφοροποίηση τροφής, μείωση τροφής, γιατί πολλές φορές λένε πολλοί, μα τρώω υγιεινά. Δεν έχει να κάνει. Και πιο υγιεινά τρόφιμα να τρως, αν τρως μεγάλες ποσότητες, βάσει του βασικού μεταβολικού σου ρυθμού, βάσει της ηλικίας σου και των κάθε μέρα κινήσεων που μπορείς να κάνεις σαν οργανισμός, και αυτά μετατρέπονται πάλι σε λίπος. Άρα να λάβουμε υπόψη ότι η ινσουλίνη κατά ένα μεγάλο μέρος είναι υπεύθυνη για την κατακράτηση άλατος και το ανέβασμα της πίεσης, υπέρταση, που έχει να κάνει με πάρα πολλούς επεξεργασμένους υδατάνθρακες που τρώμε, πάρα πολύ ζάχαρη, περνάμε τα ζαχαροπλαστεία και δεν βλέπουμε μπροστά μας. Είναι καιρός να διαφοροποιήσουμε κάποια πράγματα. Και το κυριότερο, εάν βλέπουμε ότι πάμε σε κάποιους χώρους και δεν μπορούμε να συγκρατηθούμε, αλλάχτε και περιβάλλον ρε παιδιά. Είμαι στο σπίτι σας. Δεν μπορεί παράδειγμα ένας καπνιστής να λέει, εγώ τα παιδιά μου, ξέρεις, θα κάνω άμα τα δω να καπνίζουν και να καπνίζεις 3 πακέτα την ημέρα. Άλλαξε χώρο, να μην σε βλέπουν τα παιδιά. Γιατί τα παιδιά είναι μιμητικά, δηλαδή μιμούνται, όπως και ο άνθρωπος. Ανοίγουμε τα μέσα μαζικής δικτύωσης, ανοίγουμε και βλέπουμε την κοινωνική δικτύωση. Κοινωνικά είμαστε όλοι. Και εμείς σε μεγάλη ηλικία. Είμαστε μεγάλα ανήλικα, ανώριμα συναισθηματικά παιδιά. Γι' αυτό καταλήγουμε με τέτοια σοβαρά θέματα και το ρίχνουμε στην κληρονομικότητα. Προσοχή στην ινσουλίνη και στις επεξεργασμένες τροφές. Κάνει κατακράτηση άλατος, ανεβάζει την πίεση και η υπέρταση δεν παίζει καθόλου τα τελευταία χρόνια. Προσοχή. Γεια σας.